Συνηθίζω να λέω πολλές φορές και να κάνω την ερώτηση σε κάποιους ανθρώπους που με ρωτάνε για το σκύλο τους. Η πρώτη ερώτησή μου είναι τι είναι ο σκύλος για σας. Και πολλοί από αυτούς κοιτάνε και ψάχνουν να βρουν τι εννοώ. Τα πράγματα εδώ είναι πολύ απλά. Ο σκύλος, εάν το δούμε πεντακάθαρα, είναι ένα αγελαίο ζώο και μόνο ως έτσι πρέπει να τον βλέπουμε. Οποιαδήποτε άλλη θέση έχουμε απέναντι στο σκύλο θεωρώ ότι είναι λανθασμένη. Βοηθάμε πάρα πολύ τη σχέση μας, την επικοινωνία μας ίσως είναι καλύτερα, γιατί η λέξη εκπαίδευση είναι λάθος. Αυτό που κάνει ένας εκπαιδευτής σήμερα είναι κάτι άλλο από αυτό που κάνανε πριν 40 χρόνια. Αυτό που κάνουμε σήμερα είναι να χτίσουμε μια σχέση εμπιστοσύνης σκύλου ιδιοκτήτη και να γίνει αμφίδρομη αυτή η σχέση αφενός και αφετέρου να κατανοήσει ο ιδιοκτήτης πώς θα κερδίσει το σκύλο του. Και τι δεν είναι σκύλος. Ο σκύλος δεν είναι άνθρωπος. Πολλοί λοιπόν σήμερα συνηθίζουν να παίρνουν ένα σκύλο γιατί αισθάνονται μόνοι τους, θέλουν να καλύψουν κάποια κενά, θέλουν να κάνουν πράγματα με το σκύλο τους και αυτό λοιπόν τι κάνει, εξανθρωπίζει ένα σκύλο. Αυτοί οι άνθρωποι μέσα από την αγάπη που θεωρούν ότι διοχετεύουν στο σκύλο τους, τι κάνουν, δημιουργούν ένα δυστυχισμένο σκύλο. Γιατί δεν μπορεί να αντιληφθεί το μυαλό το δικό μας. Είναι πολύ πιο εύκολο εμείς να κατανοήσουμε το πώς σκέφτεται ένα σκύλος παρά ο σκύλος να κατανοήσει πώς σκεφτόμαστε εμείς. Άρα λοιπόν οδηγούμαστε στο συμπέρασμα ότι εάν αντιμετωπίσουμε το σκύλο μας σαν ένα αγελαίο ζώο, είναι πολύ εύκολο να κατανοήσουμε τη φύση του. Οτιδήποτε άλλο του δημιουργεί πρόβλημα. Άρα λοιπόν δημιουργεί και πρόβλημα στην επικοινωνία του μαζί μας και πρόβλημα στην όλη σχέση μας. Η δουλειά του επαγγελματία εκπαιδευτή έχει να κάνει με τη σωστή επικοινωνία μεταξύ ιδιοκτήτη και σκύλου. Ο σκύλος είναι το ένα κεφάλαιο, το άλλο είναι ο ιδιοκτήτης. Εάν, ας υποθέσουμε ένα υποθετικό σενάριο, εκπαιδεύσουμε ένα σκύλο και δεν δείξουμε στον ιδιοκτήτη το πώς πρέπει αυτός να επικοινωνήσει με το σκύλο του, η εκπαίδευση δεν έχει κανένα νόημα για τον ιδιοκτήτη. Έχει νόημα μόνο για τον εκπαιδευτή και για το σκύλο. Αλλά ο σκύλος δεν ζει με τον εκπαιδευτή του. Ο σκύλος ζει με τον ιδιοκτήτη του. Άρα λοιπόν πρωτίστως πρέπει να καταλάβει ο ιδιοκτήτης τι πρέπει να κάνει για να έχει μια υγιή σχέση με το σκύλο του. Είπαμε και πριν, τι είναι σκύλος, είναι ένα αγελαίο ζώο. Πρέπει λοιπόν ο ιδιοκτήτης να βρει τους τρόπους μέσω της εκπαίδευσης, παύλα επικοινωνία που είπαμε, να κερδίσει το σεβασμό. Πολλοί λοιπόν άνθρωποι που συμπεριφέρονται σαν να είναι ένας άνθρωπος ο σκύλος τους, πιστεύοντας ότι του συμπεριφέρεται εισάξια, πιστεύοντας ότι στη φύση υπάρχει δημοκρατία, στη φύση, στο ζωικό βασίλειο δεν υπάρχει δημοκρατία. Δημοκρατία είναι ένα πολίτευμα το οποίο εφαρμόζεται στις ανθρώπινες κοινωνίες. Στο ζωικό βασίλειο ισχύει κάτι άλλο, δεν υπάρχει δημοκρατία. Εκεί υπάρχει αγέλη, υπάρχει ο νόμος του ισχυρότερου και βιώνουν οι από κάτω τα ωφέλη που μπορεί να έχει η προστασία που τους παρέχει ο αρχηγός. Αυτό λοιπόν πρέπει να το αντιληφθεί ο σύγχρονος άνθρωπος. Πρέπει να συμπεριφερθεί στο σκύλο του σαν σκύλο. Και τι θέλω να πω με αυτό, εάν του συμπεριφερεί σαν άνθρωπο, τον κάνει δυστυχισμένο. Δεν μπορεί ο σκύλος να κατανοήσει το ανθρώπινο μυαλό. Το είπαμε και πριν. Είναι πολύ πιο εύκολο για το σκύλο να κατανοήσει μια σκυλίσια συμπεριφορά. Είναι πολύ πιο εύκολο για το σκύλο να αντιληφθεί τη γλώσσα του σώματος. Μας αντιλαμβάνεται πολύ πιο εύκολα διαβάζοντας το κορμί μας. Είναι στη φύση του. Να καταλάβει εάν εμείς τον απειλήσουμε, να καταλάβει εάν εμείς θέλουμε να παίξουμε. Διαβάζει το σώμα μας πολύ πιο εύκολα, είναι στο DNA του, είναι στο μυαλό του. Δεν μπορεί να αντιληφθεί όμως την ανθρώπινη γλώσσα πέρα από κάποιες εντολές που θα μάθει. Πολλοί άνθρωποι λοιπόν πιάνουν κουβέντα με το σκύλο νομίζοντας ότι έχουν απέναντι τους έναν άνθρωπο. Εκεί λοιπόν βλέπουν όλο απορία, ο σκύλος να τους κοιτάει έτσι, να τους κοιτάει και να μην αντιλαμβάνεται τι ζητάει. Αυτό λοιπόν μπλοκάρει το μυαλό του σκύλου και δημιουργεί πρόβλημα στη σχέση τους, με αποτέλεσμα ο ίδιος ο σκύλος να είναι δυστυχής. Μην το κάνετε αυτό. Συμπεριφερθείτε στο σκύλο σαν σκύλος. Τον κάνετε ευτυχισμένο. Η διαφορά του καλού με τον κακό επαγγελματία είναι ότι γνωρίζει τι ακριβώς πρέπει να χρησιμοποιήσει από την πρώτη μέρα που έρχεται ο σκύλος κοντά του. Πρέπει να κατατοπίσει καταρχήν τον ιδιοκτήτη για το τι χαρακτήρα έχει ο σκύλος του και τι ακριβώς πρέπει να κάνει ο ιδιοκτήτης ώστε να καταφέρει να παντρέψει το χαρακτήρα του σκύλου με τον χαρακτήρα του ανθρώπου που έχει. Καλά και κακά εργαλεία στην εκπαίδευση δεν υπάρχουν. Δεν αφορίζουμε τίποτα. Απλώς πάντοτε λέμε ότι πρέπει να χρησιμοποιούνται από επαγγελματίες. Καλά και κακά εργαλεία δεν υπάρχουν, αλλά προς Θεού μακριά από τη βία. Δεν κερδίζεις τίποτα βιοπραγώντας πάνω σε ένα σκύλο. Δεν αντιλαμβάνεται το γιατί γίνεται.
Δεν υπάρχει πουθενά να βιοπραγήσω για να κερδίσω κάτι από το σκύλο μου. Το μόνο που κάνουμε είναι να δημιουργούμε φοβικούς σκύλους. Ένας επαγγελματίας εκπαιδευτής τα γνωρίζει αυτά και δεν εφαρμόζει ποτέ βία. Δεν κερδίζουμε επικοινωνία. Εμείς τι θέλουμε λοιπόν? Από την αρχή της κουβέντας είπαμε ότι θέλουμε να χτίσουμε μία υγιή επικοινωνία μεταξύ ιδιοκτήτη σκύλου. Αυτό δεν χτίζεται ποτέ με τη βία. Πολλοί άνθρωποι ρωτάνε το εξής, πότε, μέχρι ποια ηλικία μπορεί να διορθώσουμε ένα σκύλο? Τι γίνεται τώρα? Αν εμείς οι ίδιοι κάνουμε το ίδιο λάθος για πάρα πολλά χρόνια, είναι πάρα πολύ δύσκολο μετά να διορθωθεί αυτό. Δηλαδή, εάν πούμε ότι έχουμε ένα σκύλο 6-7 χρονών που έχει συσσωρευτεί το πρόβλημα, γιατί αυτό λειτουργεί αθροιστικά, ο σκύλος το χτίζει μέσα του. Εάν το έχουμε δώσει λοιπόν για πάρα πολλά χρόνια λανθασμένες εικόνες και εντυπώσεις εμείς οι ίδιοι, αυτό λοιπόν είναι πάρα πολύ δύσκολο να επέμβεις πλέον σε ένα χαρακτήρα που έχει ολοκληρωθεί. Πολύ εύκολο είναι να λύνουμε προβλήματα από την πρώτη μέρα. Και τι εννοώ με αυτό? Η εκπαίδευση του σκύλου, κάποιοι πιστεύουν ότι ξεκινάει 4, 5, 6 μηνών. Όχι, δεν ισχύει αυτό. Αυτό που ισχύει είναι ότι από την πρώτη μέρα που έρχεται ο σκύλος στο σπίτι, οφείλουμε να του δώσουμε σοβαρά και ξεκάθαρα μηνύματα. Εάν λοιπόν έχουμε ένα σκύλο πάνω από 5, 6, 7, 8 χρονών, δεν ξέρω πόσο, και έχει χτίσει μέσα του ένα χαρακτήρα, είναι λάθος να επέμβουμε εκεί. Εκεί μπορούμε να κάνουμε κάποια πράγματα τα οποία να εξορροπήσουν λίγο τις σχέσεις μας. Αλλά στο 100% δεν μπορούμε να το διορθώσουμε. Και ένα παράδειγμα είναι αν έχουμε ένα πολύ κυριαρχικό σκύλο, ο οποίος έχει συνηθίσει όλη τη ζωή να κάνει αυτό το πράγμα. Δεν μπορούμε εύκολα να επέμβουμε. Άρα λοιπόν, όταν έχουμε θεωρητικά πάντοτε ένα σκυλάκι που θεωρούμε ότι κάπου μας προβληματίζει ή έχει προβληματική συμπεριφορά ή επιθετική ή οτιδήποτε άλλο, καλό είναι γρήγορα να πηγαίνουμε σε κάποιον ειδικό να μας λύνει το πρόβλημα. Και θα μου πείτε ποιος είναι ο ειδικός? Ο ειδικός σήμερα είναι ο εκπαιδευτής. Υπάρχει ο Πανελλήνιος Σύλλογος Εκπαιδευτών Σκύλων που μπορεί να σας πληροφορήσει πού μπορείτε να αποτανθείτε. Και δυστυχώς θα πω ότι σήμερα έχουμε γεμίσει εκπαιδευτές σκύλων οι οποίοι δουλεύουν στους δρόμους, στα πάρκα, στις πλατείες, δεν ξέρουμε ποιοι είναι, ούτε εμείς οι ίδιοι δεν τους γνωρίζουμε. Δηλαδή, πολλές φορές στο σύλλογο έρχεται μια κάρτα και δεν ξέρουμε ποιος είναι αυτός. Εκεί λοιπόν θα ήθελα να πω ότι πριν επιλέξετε εκπαιδευτή, αποτανθείτε στο Σύλλογο Εκπαιδευτών να σας ενημερώσει στην περιοχή σας ποιος επαγγελματίας βρίσκεται. Δεν είναι το χρηματικό ποσό που θα χαλάσετε. Είναι ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να καταστρέψει τη σχέση σας με το σκύλο και το σκύλο σας.